προτείνεις? Σε ποιον? Πάμε. 3-6 στα σκαλιά ο Αλέξης. Όπου βαρ και φαρφετικά εδώ. Εγώ. Ναι. Πάμε. Τώρα έβγαλε. Ανάργυρε! Προτείνω από Phil 180 εδώ. Κάνα καλό. Για πες, πώς το βλέπεις σήμερα τη μέρα? Ναι, καλά είναι. Ζέστη λίγο, έχει λίγο ήλιο. Έφτασε ο καιρός. Κόσμος όμως, κάνεις έτσι. Τίποτα, θα πάει άλλο στην χωριά. Τι, εδώ πέρα είναι γεμάτο με μικρά να πούμε. No, Ναι, όχι. Καλά πρωί είναι, λογικό. Πρωί Σαββάτο. Όχι Σάββατο. Μεγάλο Σάββατο. Φώναξε άλλη μια. Είναι τρελός ο Μαστράλης, ρε. Νάτος! Sorry ρε φίλε. Άρεξε ρε, πέραμε βίντεο. Μου είχε ο Νεοκώστας στην πεταγέρα. Θα τραβήξουμε τίποτα. Ναι ρε, έρχεται και ο Κοκοτός από Ωραία. Πάμε. Άλλη μία τώρα. Ηλίθιος, ένα. Yeah. Yeah. Το έχεις κάνει σε όλους. Πες, Έλειπε στο μπάνκ. ποιος? Ο Άλεξ. Ο Μάριο. Αυτό το μπουρδέλο. Yeah. Λink. Είσαι θα χώσεις τίποτα? Θα χώσεις. Έλα, έλα. Yeah. Έλα ρε. Πού τα ανεβάσεις? Λοιπόν πάμε, φίβλο κατηφορικό. Το έχεις. Έλα. Yeah. Yeah, ρε. Έλα, πρώτο. Πρώτο είναι... Phil από 180 στο rail, τον λέξη. Το έχει. Θα το βγάλει. Θα το βγάλει. Θα το βγάλει.
Sana da zaman. Tutma bir yana bir zaman diye ayırın lan. Yeah. Gelmişsin.